Παίζει το άπαρ. Έχει περιπέτεια. Θα γυρούμε στο... Άτε ρε κουμπαρά, αφήσει τον τρένο να μπει μες στο Evolution. Νίκος Κάρβας στον τρίπ. Άφησε το τρένο. Βγαίνει η Μαρία. Βγαίνει η Μαρία. Άτε ρε Μαρία, πέτου. Έχει βάλει το ρένο μέσα Μαρία, ρε μαλάκα. Μην έχουμε το Evolution. Αν τα καταφέρει η Μαρία να μπει ο Ρένος στο Evo. Δεν ξέρω, αυτό πάει να κάνει, νομίζω να τη δέσει την άλλη κομπελίτσα. Άρα είναι μικρή για να μπει. Αν είναι και αμάθητη, αν δεν έχει μπει σε κανένα δυνατό αυτοκίνητο. Που είμαι συνηθισμένη σε τέτοια, εγώ έχω πρόβλημα στα αυτή ζαλίζομαι και δεν μπορώ να μπω συνοδικός. Μανώλη, κάνε το πορτοκαλί το κουφάν αυτού που φοράει το κράνος για να μην ακάτσει άνετα. Πάνω χαρά σου. Πάμε. Όλες Κίτρακας. Με συνοδηγό τον... Σωστός Βασίλης. Όχι ρε γάμο, μπήκε στο Fiat. Νεοχώρη, Χαλκιδικιώτης δηλαδή.